Πρόταση 2014 στο εκθεσιακό κέντρο Γεώργιος Καλουτάς, παρέα με τον Γιώργο τον Μαρή και την Κατερίνα Σαματά. Και την Κατερίνα, σε μία δραστηριότητα που έχει να κάνει με την ομορφιά μας, σε ένα προϊόν το οποίο το έχουμε ανάγκη όλες οι γυναίκες. Εάν δεν έχετε καταλάβει την απάντηση θα μας τη δώσει ο κύριος Μαρής. Φτιάχνουμε ένα προϊόν ομορφιάς. Από φυσικές πρώτες ύλες θα φτιάξουμε μία κρέμα κυταρίτιδος, η οποία εφαρμόζεται, όπως ξέρετε εσείς, στους γλουτούς και στη μέση. Έχει αποτελεσματικότητα. Τα φυσικά προϊόντα που χρησιμοποιούμε είναι εκτεθειμένα επάνω στο τραπέζι. Είναι το πράσινο τσάι, είναι ο πράσινος καφές, είναι το κυπαρίσι, είναι ο κέδρος, είναι ο κισός. Αυτές οι φυσικές πρώτες ύλες λοιπόν είναι πάρα πολύ αποτελεσματικές. Μέσα στον άμβικα έχουμε το λεμόνι και τα σίτρους γενικότερα, από τα οποία θα κλέψουμε το άρωμά τους, την ψυχή τους εδώ, την οποία συλλέγουμε εδώ, όπως βλέπετε είναι η διαδικασία της απόστασης σε εξέλιξη, για να καταλάβουν και όσοι μας βλέπουν. Αυτή η συσκευή περιέχει τον άμβικα και τη συσκευή της απόσταξης. Βάζουμε λοιπόν τα προϊόντα που θέλουμε μέχρι τη μέση στον άμβικα, στη γυάλινη αυτή σφαιρική φιάλη, την οποία θερμαίνουμε. Ανεβαίνει η θερμοκρασία στους 97 βαθμούς περίπου, οπότε, αλλά φυσικά λίγο πριν φεύγουν τα αιθέρια έλαια, τα οποία είναι η ψυχή του προϊόντος. Και αυτό που στάζει τώρα εδώ μέσα, βλέπετε σταγόνα ακριβώς το αιθέριο, το οποίο θα συλλέξουμε και θα το προσθέσουμε μέσα στην κρέμα, όπου έχουμε φροντίσει να βάλουμε τον πράσινο καφέ εδώ, για να το έχουμε κάνει εκχύληση, βλέπετε. Να το δούμε ένα πλάνο. Ναι, εδώ. Αυτό είναι. Εδώ είναι τριμμένος πράσινος καφές, που αν θέλουμε μπορούμε να τον βάλουμε και αυτόν στη συνέχεια μέσα στο προϊόν, για να κάνει το λεγόμενο peeling. Μάλιστα. Λοιπόν, όπως καταλάβατε είναι ένα θαυματουργό προϊόν, και είπα για εμάς τις γυναίκες, διότι δυστυχώς μόνο εμείς οι γυναίκες παθαίνουμε κυταρίτιδα. Παρουσιάζεται στο δέρμα μας, έχει την όψη του φλοιού πορτοκαλιού που λέμε και μας ταλαιπωρεί, διότι είναι πάρα πολύ εύκολο να το αποκτήσουμε με κακή διατροφή, καθιστική ζωή και άγχος, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο να το εξαλείψουμε. Και επειδή οι καλές μου φίλες το καλοκαίρι μας έχει ήδη χτυπήσει την πόρτα και θα βγούμε στις παραλίες φορώντας τα μαγιό μας και κάποια ελαφριά ενδυμασία, καλό θα είναι να έχουμε απαλλαγή από την ανεπιθύμητη κυταρίτιδα. Πολλά είναι τα προϊόντα τα οποία υπάρχουν στο εμπόριο, είτε τυποποιημένα είτε φτιαγμένα από τους ειδικούς, για να μας βοηθήσουν σε αυτό το αποτέλεσμα. Τώρα εδώ μπροστά στα μάτια σας βλέπετε την παρασκευή ενός προϊόντος, το οποίο, όπως μας εξήγησε ο κύριος Μαρής, με την βοήθεια πρώτων υλών από τη φύση, διότι η φύση ξέρει τα μυστικά, και χωρίς χημικές προσμίξεις θα έχουμε ένα αποτέλεσμα, ένα προϊόν, το οποίο θα μας πείτε πώς θα το εφαρμόσουμε, κύριε Μαρή. Μόλις το φτιάξουμε θα το δείτε. Αυτό εφαρμόζεται στους γλουτούς και στην περιφέρεια, όπου συνήθως παρουσιάζεται το πρόβλημα της κυταρίτιδος. Με τι συχνότητα? Οι επαλήψεις μπορεί να είναι από 1 έως 3 φορές την ημέρα, ανάλογα με την έκταση και την ένταση του προβλήματος. Το βέβαιο είναι ότι για να δεις το αποτέλεσμα πρέπει να κάνει κανείς μία μέτρηση, προκειμένου να δει και τη διαφορά μέσα στις επόμενες 15-20 μέρες. Μάλιστα. Ότι θα έχουμε μία ελάττωση στην περιφέρεια της τάξης του 10 με 20%. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι δεν κρύβουμε πλέον στις ντουλάπες τα παντελόνια ή τα φορέματα, τα οποία δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε λόγω αυτών των εκατοστών. Το λευκό μας παντελονάκι, κορίτσια, και το λευκό μας μπικινάκι που θα το βάλουμε στην παραλία, νομίζω ότι πρέπει το κορμί μας να είναι άψογο, η επιδερμίδα μας να είναι λαμπερή, να είναι λία και να έχουμε απαλλαγή από την ανεπιθύμητη κυταρίτιδα, την οποία, προσέξτε όμως, με μια πρόσεκτη κακή διατροφή μπορούμε να αποκτήσουμε πάρα πολύ εύκολα. Εμείς θέλουμε να παρακολουθήσουμε λίγο εδώ τη διαδικασία, και αν έχετε στην πορεία να μας πείτε και κάποια άλλα πράγματα, να τα ακούσουμε. Εγώ να πω τι θα χρησιμοποιήσω, εκτός από το απόσταγμα το οποίο το βλέπετε μπροστά σας. Θα χρησιμοποιήσουμε λάδι αργάν, το οποίο είναι πάρα πολύ ωφέλιμο για την επιδερμίδα, το αμυγδαλέλαιο, την άρνικα, το λάδι του υποκάστανου, της αγριοκαστανιάς,
Θα χρησιμοποιήσουμε επίσης το ρούσκους, είναι ένας θάμνος όπου τον προτιμούν οι ηλιαγοί για να κάνουν φωλιές και αυτά είναι πάρα πολύ αποτελεσματικά στην αντιμετώπιση του προβλήματος της κυταρίτιδος. Και φυσικά όλα αυτά βοηθούν και στη σύσφυξη. Θα το δούμε λοιπόν πώς θα παρασκευάσουμε το προϊόν με πολύ απλό τρόπο και ευελπιστώ ότι το αποτέλεσμα θα είναι ορατό πλέον από την κάθε μία η οποία θα θελήσει να το εφαρμόσει. Μάλιστα, και από πού μπορούμε να προμηθευτούμε το προϊόν αφού το ετοιμάσετε? Επί τόπου μπορούμε να το πάρουμε. Οι τηλεθεάτριες που μας βλέπουν και όσοι θα δουν μετά το ρεπορτάζ. Μας ξέρουν από τα πάση περιπτώσει ότι το Maris Natural Remedies είναι τα φυσικά προϊόντα τα οποία... Δώστε μας μια διεύθυνση. Παρασκευάζονται, είναι Αλεξάνδρου Παχνού 11, είναι δίπλα στο φαρμακείο Μαρί, οπότε κανείς μπορεί να προσέλθει, να το δει, να το εκτιμήσει, να διαπιστώσει η διεισόμαση την αποτελεσματικότητά τους. Φυσικά όλα και αυτά. να ακούσετε τις πολύτιμες συμβουλές του Γιώργου του Μάρη, διότι έχει κουραστεί πάρα πολύ, έχει πειραματιστεί πάρα πολύ για να έχουμε εμείς τα αποτελέσματα και στο δέρμα μας και στα μαλλιά μας και στα νύχια μας και όποια άλλα προϊόντα τέλος πάντων έχει στη διάθεσή μας. Μπορούμε όμως να αρχίσουμε την παρασκευή του προϊόντος. Έτσι, θα με επιτρέψετε να ασχοληθώ. Εγώ μπορώ να επεξηγώ τι κάνει το κάθε ένα. Το Argan Oil, είπαμε, είναι ευεργετικό για το δέρμα μας και το χρησιμοποιούμε σαν πρώτη ύλη στο προϊόν. Το μικρόφωνο. Με συγχωρείτε όμως, αλλά πρέπει να... Έχω υπολογίσει τις ποσότητες που απαιτούνται για την παρασκευή του προϊόντος. Βεβαίως, μπορούμε να σταματήσουμε ένα λεπτό για να ακουγόμαστε και στο χώρο. Μπορούμε, ναι. Βάζουμε καλλιτικά προϊόντα. Συγκεκριμένα τώρα θα παρασκευάσουμε ένα προϊόν το οποίο έχει σχέση με την ομορφιά. Είναι μια κρέμα κυταρίτιδος σύσφυξης από φυσικές πρώτες ύλες. Εξηγώ ότι χρησιμοποιούμε την Arnica Montana που είναι ένα φυτό το οποίο βοηθάει πάρα πολύ στην βελτίωση της ποιότητας του δέρματος. Λοιπόν, προκειμένου να παρασκευάσουμε την καλλιτική κρέμα η οποία βοηθάει την κυταρίτιδα και απαλλάσσει τις γυναίκες από το δυσάρεστο αυτό φαινόμενο, χρησιμοποιούμε φυσικές πρώτες ύλες. Ξεκινάμε από το πράσινο τσάι, τον πράσινο καφέ που έχουν μέσα ένα οξύ που το λένε χλωρογενικό οξύ. Χρησιμοποιούμε τα κυλίσματα από τα σίτρους που τα έχουμε μέσα στον άμβικα, είναι το λεμόνι, το πορτοκάλι, το μανταρίνι, το περγαμότο. Παίρνουμε λοιπόν τα αιθέρια έλαια από τα σίτρους. Χρησιμοποιούμε επίσης την άρνικα που είπα προηγουμένως, το αγριοκάστανο που βοηθάει πάρα πολύ την υπόθεση της κυταρίτιδος και χρησιμοποιούμε επίσης πρώτες ύλες προκειμένου να γίνει σωστή η ανάμειξη της κρέμας. Δηλαδή χρησιμοποιούμε κερί μέλισσας, χρησιμοποιούμε τριγλυκερίδα, χρησιμοποιούμε βιταμίνη Ε για να έχουμε αντιοξυδοτική δράση, χρησιμοποιούμε το T3 για να έχουμε αντιμικροβιακή δράση, για να μην χαλάει η κρέμα, χρησιμοποιούμε το Sea Butter, καθώς επίσης και ένα άλλο προϊόν το οποίο ακούει στο όνομα τριγλυκερίδια. Μπορεί να σας φαίνεται περίεργο, αλλά όμως βοηθάει για να έχει καλύτερη υφή το προϊόν. Μέσα στο προϊόν θα χρησιμοποιήσουμε, αν θέλετε, τους κόκκους από τον πράσινο καφέ για να γίνει το peeling, το οποίο πολλές φορές ενδείκνυται, άλλες φορές όμως αντενδείκνυται, εξαρτάται από την κάθε περίπτωση ξεχωριστά. Και θα πάρουμε και το κύρισμα από το πράσινο τσάι, το οποίο το έχουμε κάνει σκόνη και το έχουμε βάλει εδώ στο χωνί, προκειμένου να ρίξουμε το ζεστό νερό και να πάρουμε το υδατικό του εκχύλισμα. Φυσικά όλα αυτά θα γίνουν μέσα στο μίξερ, το οποίο έχουμε εδώ μπροστά μας και ευελπιστώ ότι πάρα πολύ γρήγορα θα έχουμε το προϊόν. Θερμόμετρο που πρέπει να φτάσει. Κλείσε την φωτιά. Το κλείσω. Από κάτω πρώτα. Παράλληλα με τον κύριο Μαρί μπορείτε να ξεκινάτε και για το φεστιβάλ που έχει ξεκινήσει
Είναι η ΕΚΤΑΤΑ, η Σχολή Μαγειρικής, Φεγουδάκης Κέντερι, ο Πύργος το εστιατόριο και Αμίγκος Πίτσα. Παράλληλα λοιπόν εδώ με τα κρεμοειδή του κυρίου Μαρή μπορείτε να περνάτε και από το φεστιβάλ, να τα συνδυάσουμε και τα δύο. Καλώς ήρθατε! Στο φεστιβάλ συμμετέχω και μαγειρεύω σήμερα για σας. Πίτσα Αμίγκος στη Μιχαήλ Ιβανού. Εστιατόριο Ταβέρνα Πύργος στα Αυγόνομα. Σχολή Μαγειρικής Ντάτα και Φεγουδάκης Κέντερι. Εδώ με τον κύριο Μαρή που θα μας φτιάξει μια πάρα πολύ καλή κρέμα. Ομορφιάς, Κυταρίτιδος. Κατά της Κυταρίτιδος. Σας περιμένουμε όλους αφού απολαύσετε την έκθεση. Η βραδιά είναι όλη δική μας. 2 συνδυασμοί λοιπόν. Και το φαγητό, αλλά και η ομορφιά κάθε γυναίκας. Εμείς θα τις αφήσουμε να φάνε, να αποκτήσουν κυταρίτιδα και να έρθουν ύστερα σε εμάς. Σωστά. Είσαι υπέροχη. Είσαι πολύ καλή. Όσοι παίρνετε το φαγητό σας, ελάτε και από εδώ να μάθετε κάποια πράγματα, κυρίες ειδικά, για την ομορφιά σας, για το σώμα σας και θέλω ήρεμα και ήσυχα να πάρετε όλοι υπάρχει άφθονο φαγητό. Καλώς ήρθατε. Κύριε Αλεξάνδρε, θα τους κόψουμε την όρεξη με την κυταρίτιδα. Θα πούνε θα πάμε και θα αποκτήσουμε κυταρίτιδα. Το είπα ήδη. Να προσέχετε, διότι τώρα εδώ ετοιμάζουμε κάτι πολύ ωραίο για την κυταρίτιδα. Για όσες κυρίες που γενικά υπάρχει στο σύνολο κυταρίτιδα, εδώ ο κύριος Μαρής ετοιμάζει κάτι special. Λοιπόν, με μία ηρεμία παίρνετε ό,τι θα πάρετε από τους συμμετέχοντες, η ΕΚΤΑΤΑ, Φεγουδάκης Κέντερι, Πύργος στα Αυγόνομα και Πίτσα Αμίγκος και ελάτε εδώ γύρω-γύρω να ακούσουμε τον κύριο καθηγητή. Σας περιμένουμε. Εγώ θα σας έλεγα να φάτε άφοβα, διότι μετά έχουμε τη λύση. Νομίζω ότι τελειώσαμε. Λοιπόν, νομίζω ότι κοντεύουμε. Είμαστε στο τελικό στάδιο, έχουμε αναμίξει όλα τα προϊόντα. Έχουμε υψηλή θερμοκρασία όμως και χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή. Μάλιστα. Προκειμένου να μην τη χάσουμε. Ακριβώς. Και τώρα, όπως η καλή νοικοκυρά φτιάχνει το γλυκάκι της, εδώ μέσα σε ένα παρόμοιο μίξερ αλλά σε πολύ ψηλές θερμοκρασίες η ανάμιξη των προϊόντων με τις ανάλογες ποσότητες. Ακριβώς, είναι υπολογισμένα όλα εκ των προτέρων. Έτσι. Μπορεί αυτό να το χρησιμοποιήσει και η κάθε νοικοκυρά στην κουζίνα της, να της δείξουμε τον τρόπο με τον οποίο μπορεί να κάνει αυτό το προϊόν πάρα πολύ απλά και εύκολα. Δεν είναι δύσκολο. Να το φτιάξουμε μόνες μας. Βεβαίως μπορείτε να προμηθευτείτε τις πρώτες ύλες πάρα πολύ εύκολα και να φτιάξετε μια κρέμα κυταρίτιδος με φυσικά μέσα. Τα έχουμε εδώ μπροστά μας. Έχουμε το κεφαλισάκι, έχουμε τη φούλια, είναι αυτό εδώ. Έχουμε το κισό, είναι 3 βότανα τα οποία είναι πάρα πολύ χρήσιμα.
είναι ο Κισός. Ο Κισός, ένα φυτό αναρριχόμενο θαυματουργό κατά της κυταρίτιδας. Και όχι μόνο. Οι παλιοί το ήξεραν. Και όχι μόνο. Και όχι μόνο. Τι άλλο? Το δίνουμε σαν αντιβυχικό. Και υπάρχει και σκεύασμα το οποίο το γράφουν οι γιατροί και το δίνουμε λοιπόν σαν αντιβυχικό. Μάλιστα. Έχουμε περάσει στο τελικό στάδιο της Παρασκευής της κρέμας κατά της κυταρίτιδας. Βλέπω ότι οι κύριοι συνεχίζουν και τρώνε. Πολύ καλά κάνετε. Φάτε άφοβα ό,τι θέλετε και μετά περάστε από εδώ να σας δώσουμε την κρεμούλα σας. Θα είναι έτοιμη σε λίγο. Ακριβώς. Και φυσικά για όσες δεν θέλετε να περάσετε σήμερα, μπορείτε να περάσετε από την οδό Αλεξάνδρου Παχνού 11, δίπλα στο φαρμακείο Μάρης, για να την προμηθευτείτε με την ησυχία σας. Έτσι. Ολοκληρώθηκε η Παρασκευή της κρέμας, τώρα θα μπει στα βαζάκια και εδώ όποιος θέλει μπορεί να έρθει να την προμηθευτεί και να την εφαρμόσει στο σώμα του, κυρίες φυσικά. Βλέπω ότι οι θερμοκρασίες ακόμη είναι υψηλές, δεν πρέπει να την αφήσουμε να κρυώσει. Να κρυώσει από μόνη της σε τον χρόνο. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Μαρή. Ξέρουμε ότι μπορούμε να προμηθευτούμε πολλά πράγματα φτιαγμένα από τα χεράκια του, όλα αφιερωμένα στην ομορφιά μας. Στην ομορφιά ακριβώς. Ευχαριστούμε πολύ.